Το παιχνίδι που θα περιγράψουμε σήμερα είναι η Μονόπολη. Ένα κλασικό παιχνίδι στο οποίο ο κάθε παίχτης αγοράζει και πουλάει ιδιοκτησίες με στόχο να είναι αυτός ο τελευταίος παίχτης όπου θα έχει απομείνει με χρήματα. Εδώ βλέπουμε τα περιεχόμενα του παιχνιδιού. Λεφτά, κάρτες τίτλων ιδιοκτησίας, πιόνια, ζάρια, τα κτίρια όπου χτίζουμε, τα οποία χωρίζονται σε σπίτια και ξενοδοχεία και τις κάρτες απόφασης και εντολής. Εδώ έχουμε το ταμπλό. Για αρχή ανακατεύουμε τις κάρτες εντολής και τις κάρτες απόφασης και τις τοποθετούμε εδώ. Μετά μοιράζουμε στον κάθε παίχτη από 1500 λεφτά με αυτόν τον τρόπο. Στην αρχή του παιχνιδιού όλα τα πιόνια βρίσκονται στην αφετηρία. Για να δούμε ποιος θα παίξει πρώτος, ο κάθε παίχτης ρίχνει και τα δύο ζάρια. Ο παίχτης με τη μεγαλύτερη ζαριά ξεκινάει και συνεχίζουμε με τον παίχτη στα αριστερά. Όταν έρθει η σειρά του κάθε παίχτη, προχωράει το πιόνι του με αυτή τη φορά τόσες θέσεις όσες του υποδεικνύει το άθροισμα των ζαριών. Είναι πιθανό να υπάρξουν δύο ή και παραπάνω πιόνια στην ίδια θέση. Κάθε φορά που κάποιος παίχτης περνάει από την αφετηρία ή σταματά σε αυτή, η τράπεζα του δίνει 200 λεφτά. Ο τραπεζίτης θα είναι ένας από τους παίχτες, ο οποίος θα οριστεί από το ξεκίνημα του παιχνιδιού. Όταν ένας παίχτης σταματήσει εδώ, σηκώνει μία κάρτα απόφασης ή αν σταματήσει εδώ, μία κάρτα εντολής. Σε κάθε περίπτωση αυτός ο παίχτης εκτελεί αμέσως ό,τι του λέει η κάρτα και μετά τη βάζει στον πάτο της αντίστοιχης στίβας και τελειώνει η σειρά του. Αν κάποιος παίχτης σταματήσει σε αυτές εδώ τις δύο θέσεις, τότε πληρώνει από τα λεφτά του το αναγραφόμενο ποσό του φόρου στην τράπεζα και τελειώνει η σειρά του. Εδώ είναι οι μόνες θέσεις όπου αν σταματήσεις δεν γίνεται τίποτα, απλά τελειώνει η σειρά σου. Όταν έρθετε εδώ, πηγαίνετε κατευθείαν στη φυλακή, εδώ, και τελειώνει η σειρά σας. Όταν ξαναέρθει η σειρά σας, έχετε 3 τρόπους για να βγείτε από τη φυλακή. Πρώτον, πληρώνετε 50 λεφτά και μετά ρίχνετε κανονικά τα ζάρια για να παίξετε. Δεύτερον, χρησιμοποιείτε μία κάρτα βγες από τη φυλακή και μετά πάλι ρίχνετε τα ζάρια και παίζετε κανονικά. Ή τρίτον, ρίχνετε τα ζάρια και αν φέρετε διπλές προχωράτε όσο δείχνουν τα ζάρια και μετά τελειώνει η σειρά σας. Δεν ξαναρίχνετε παρόλο που φέρατε διπλές. Αν δεν φέρετε διπλές, τελειώνει η σειρά σας. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μέχρι και 3 γύρους για να φέρετε διπλές. Εάν δεν φέρετε διπλές και στον τρίτο γύρο που βρίσκεστε στη φυλακή, τότε πληρώνετε υποχρεωτικά 50 λεφτά και προχωράτε όσο έδειξε η τελευταία σας ζαριά. Να πούμε εδώ πως όταν κάποιος φέρει διπλές, ξαναπέζει. Αν φέρει 3 διαδοχικές φορές διπλές στο γύρο του, δεν παίζει την τρίτη ζαριά, αλλά πάει κατευθείαν στη φυλακή και τελειώνει ο γύρος του. Για να μπει κάποιος φυλακή υπάρχουν 3 τρόποι. Πρώτον, η ζαριά του να τον φέρει στο τετράγωνο που είπαμε μόλις. Δεύτερον, να σηκώσει μία κάρτα εντολής ή μία κάρτα απόφασης όπου θα τον στείλει στη φυλακή. Ή τρίτον, αν φέρει 3 συνεχόμενες φορές διπλές στο γύρο του. Όλες οι υπόλοιπες θέσεις του ταμπλό είναι ιδιοκτησίες όπου οι παίκτες προσπαθούν να αγοράσουν. Αυτές χωρίζονται σε οικόπεδα, σιδηροδρομικούς σταθμούς και επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας. Όταν ένας παίκτης σταματήσει σε μία από αυτές τις θέσεις, έχει 2 επιλογές. Πρώτον, πληρώνει το αντίστοιχο ποσό που αναγράφεται εδώ και η τράπεζα του δίνει την αντίστοιχη κάρτα τίτλου ιδιοκτησίας. Ή δεύτερον, λέει πως δεν θέλει τη συγκεκριμένη ιδιοκτησία, οπότε η τράπεζα τη βάζει σε πληστηριασμό και όποιος παίκτης προσφέρει τα περισσότερα λεφτά, συμπεριλαμβανομένου και του παίκτη όπου εξ αρχής δεν την ήθελε, κερδίζει τη συγκεκριμένη κάρτα. Τώρα θα πούμε πώς χτίζουμε σπίτια και ξενοδοχεία. Σπίτια μπορούμε να ξεκινήσουμε να χτίζουμε όταν έχουμε στην κατοχή μας όλες τις κάρτες μιας χρωματικής ομάδας. Εάν σε μια χρωματική ομάδα υπάρχει τουλάχιστον ένα οικόπεδο το οποίο είναι σε υποθήκη, τότε δεν μπορούμε να χτίσουμε κανένα σπίτι σε αυτή τη χρωματική ομάδα. Εάν θέλετε να χτίσετε κάποιο κτίριο, δεν χρειάζεται να περιμένετε τη σειρά σας. Μπορείτε να το χτίσετε σε οποιοδήποτε παίχτη τη σειρά, αρκεί αυτός ο παίχτης να μην έχει ρίξει τα ζάρια. Τότε πληρώνουμε το ποσό που αναγράφεται στον τίτλο ιδιοκτησίας εδώ πέρα και χτίζουμε το σπίτι σε ένα οικόπεδο. Προσοχή όμως, δεν μπορούμε να χτίσουμε ένα δεύτερο σπίτι σε ένα οικόπεδο εάν προηγουμένως δεν έχουμε χτίσει από ένα σπίτι σε κάθε οικόπεδο της ίδιας χρωματικής ομάδας. Το μέγιστο που μπορούμε να χτίσουμε είναι 4 σπίτια ανά οικόπεδο. Για να χτίσουμε ένα ξενοδοχείο, αφαιρούμε τα 4 σπίτια του οικοπαίδου και προσθέτουμε το ξενοδοχείο. Και πάλι προσοχή, πρέπει να υπάρχουν 4 σπίτια σε κάθε οικόπεδο του συγκεκριμένου χρώματος πριν ξεκινήσουμε να χτίζουμε το πρώτο ξενοδοχείο. Μπορούμε να χτίσουμε μόνο ένα ξενοδοχείο σε κάθε οικόπεδο.
Αν τώρα θέλουν να χτίσουν ένα κτίριο παραπάνω από ένας παίχτης, αλλά έχει μείνει μόνο ένα, τότε η τράπεζα το βάζει σε πληστηριασμό. Τώρα θα δούμε ποιο είναι το ενίκιο που θα πληρώνουν οι παίχτες όταν το πιόνι τους σταματήσει σε μια θέση ιδιοκτησίας ενός άλλου παίχτη. Καταρχάς, αν για παράδειγμα ο Μάρκος σταματήσει σε μια ιδιοκτησία της Μαρίας και η Μαρία δεν ζητήσει το ενίκιο της μέχρι να ρίξει τα ζάρια ο επόμενος σε σειρά παίχτης, τότε χάνει την ευκαιρία να πάρει το συγκεκριμένο ενίκιο. Ας πούμε τώρα πως ο Μάρκος σταματάει σε ένα οικόπεδο της Μαρίας. Τότε το ενίκιο που πρέπει να της πληρώσει είναι αυτό εδώ. Αν η Μαρία έχει όλες τις κάρτες του συγκεκριμένου χρώματος, τότε το ενίκιο που θα πρέπει να της πληρώσει ο Μάρκος είναι αυτό εδώ. Αν όμως η Μαρία έχει χτίσει κάποιο κτίριο στο συγκεκριμένο οικόπεδο, τότε ο Μάρκος θα της πληρώσει το αντίστοιχο ποσό ανάλογα με το πόσα κτίρια έχει χτίσει η Μαρία. Αν ο Μάρκος σταματήσει σε ένα σιδηροδρομικό σταθμό που ανήκει στη Μαρία, τότε της πληρώνει το αντίστοιχο ποσό ανάλογα με το πόσους σιδηροδρομικούς σταθμούς έχει η Μαρία. Ενώ αν ο Μάρκος σταματήσει σε μια επιχείρηση κοινής ωφέλειας που ανήκει στη Μαρία, τότε θα της πληρώσει τη ζαριά του επί 4, αν η Μαρία κατέχει μία από τις δύο επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας, ή τη ζαριά του επί 10, αν η Μαρία κατέχει και τις δύο. Στην περίπτωση που θέλετε να βάλετε υποθήκη, γίνεται με τον εξής τρόπο. Αν η ιδιοκτησία σας έχει επάνω κάποιο κτίριο, ξεκινάτε πουλώντας τα κτίρια. Ξεκινάτε από τα ξενοδοχεία και συνεχίζετε με τα σπίτια. Τέλος, όταν γυρίσετε την κάρτα σε υποθήκη, η τράπεζα σας πληρώνει την αξία της υποθήκης της ιδιοκτησίας σας. Και τα ξενοδοχεία και τα σπίτια πάλι πρέπει να πουλούνται ομοιόμορφα όπως είχαν χτιστεί. Το κάθε ξενοδοχείο και το κάθε σπίτι πουλιέται στην τράπεζα στη μισή τιμή από ό,τι το αγοράσατε. Αν κάποιος παίκτης σταματήσει στο συγκεκριμένο οικόπεδο όπου είναι σε υποθήκη, δεν σας πληρώνει καθόλου ενίκιο. Αλλά αν σταματήσει στην ίδια χρωματική ομάδα σε μια άλλη θέση όπου δεν είναι σε υποθήκη, θα σας πληρώσει κανονικά. Και μάλιστα, εάν έχετε όλες τις κάρτες της συγκεκριμένης χρωματικής ομάδας, θα σας πληρώσει το ενισχυμένο ενίκιο. Αντίστοιχα, ισχύουν οι ίδιοι κανόνες και για τους σιδηροδρομικούς σταθμούς και τις επιχειρήσεις κοινής ωφέλειας. Για να βγάλετε μια κάρτα που βρίσκεται σε υποθήκη, τότε πρέπει να πληρώσετε το αντίστοιχο ποσό που αναγράφετε εδώ και απλά τη γυρνάτε. Ένας παίχτης δηλώνει χρεοκοπία και αποχωρεί από το παιχνίδι εάν χρωστάει περισσότερα χρήματα από ό,τι μπορεί να πληρώσει με την περιουσία του. Για παράδειγμα, εάν η Μαρία χρωστάει στην τράπεζα ή σε ένα άλλο παίχτη και δεν έχει αρκετά χρήματα για να τους πληρώσει, ξεκινάει να βάζει υποθήκες. Εάν η Μαρία εξακολουθεί να μην έχει αρκετά χρήματα για να πληρώσει ό,τι χρωστάει, δηλώνει χρεοκοπία και αποχωρεί από το παιχνίδι. Εάν χρωστούσε στην τράπεζα, τότε, αν είχε κάρτες βγες από τη φυλακή, τις επιστρέφει στον πάτο της στίβας τους και η τράπεζα τότε παίρνει όλα της τα μετρητά και βάζει σε πληστηριασμό όλες τις ιδιοκτησίες. Να σημειωθεί εδώ πως οι συγκεκριμένες ιδιοκτησίες παύουν να είναι σε υποθήκη. Αν τώρα η Μαρία χρωστούσε σε άλλο παίχτη, στον Μάρκο για παράδειγμα, τότε θα έδινε σε αυτόν ό,τι κάρτα βγες από τη φυλακή και ό,τι κάρτα ιδιοκτησίας είχε και όλα της τα μετρητά. Στη συνέχεια ο Μάρκος έχει δύο επιλογές. Είτε θα πληρώσει κατευθείαν το ποσό της αξίας της κάθε κάρτας για να τη βγάλει από την υποθήκη, είτε θα πληρώσει το 10% της κάθε κάρτας και θα την κρατήσει σε υποθήκη. Αν τώρα επιλέξει το δεύτερο και θελήσει να βγάλει μια κάρτα από υποθήκη σε επόμενο γύρο, τότε θα πρέπει να πληρώσει ξανά το 10% της αξίας της κάρτας, δηλαδή να πληρώσει κανονικά αυτό το ποσό. Ανταλλαγές και πωλήσεις μπορούν να γίνουν οποιαδήποτε στιγμή κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού μεταξύ των παιχτών. Μπορείτε να πουλήσετε ή να ανταλλάξετε ακόμα και μία κάρτα βγες από τη φυλακή. Εάν θελήσετε να πουλήσετε ή να ανταλλάξετε μία κάρτα ιδιοκτησίας, η οποία έχει επάνω κτίρια, θα πρέπει πρώτα να πουλήσετε όλα τα κτίρια στην τράπεζα, ομοιόμορφα και πάλι, και ύστερα δίνετε την κάρτα. Δεν γίνεται να πουλήσετε κτίρια σε άλλον παίχτη. Αν κάποιος παίχτης θελήσει να αγοράσει ή να ανταλλάξει μία κάρτα η οποία βρίσκεται σε υποθήκη, τότε όταν την πάρει έχει δύο επιλογές όπως είπαμε και πριν.